Τατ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 attattt. Τότε πάμε να σου κάνω ένα χτένισμα, ώστε και τα βήματα να χάσεις, να μην το καταλάβει κανείς. Λοιπόν, θα σου κάνω ένα ωραίο σινιόν, Ναι. ώστε και να χορέψεις, να μην χαλάσει καθόλου το μαλλί σου. Θα τα τραβήξω όλα χαμηλά πίσω. Ναι. Θα στα πιάσω μια ωραία σφιχτή αλογούρα για αρχή. Και την αλογούρα που έχω ξεχωρίσει, θα τη χωρίσω σε 3 μέρη. Και κάθε μέρος ξεχωριστά θα το κρεπάρω αρκετά. Και αφού το κρεπάρω, θα το πλέξω. Θα κάνω μια απλή κοτσίδα, για να μπορείς να το λύσεις και εύκολα μετά. Τώρα που στο έπλεξα λοιπόν μέχρι κάτω, Ναι. θα το στριφογυρίσω όλο γύρω-γύρω από την αλογούρα πριν που την είχα πιάσει. Ναι. Και θα σου κάνω ένα ωραίο σινιόν. Εύκολο, γρήγορο, ανάλαφρο και θα σε βολέψει και πάρα πολύ. Έτοιμη. Ευχαριστώ πολύ. Αλλά δεν θα τα έχανα τα βήματα. Για να είστε κι εσείς πάντα σίγουρες για το αποτέλεσμα, ορζέν μπύρας με χείλισμα θυμαριού.